πρέπει να ανησυχούμε. Αν θέλουμε να προλάβουμε οποιοδήποτε κακό που μπορεί να μας συμβεί. Δεν είναι αυτά τα πράγματα όπως λέγουν. Εγώ δεν άκουσα από την αρχή τη συζήτηση και δεν ξέρω τι υπόθηκε. Εκείνο που μπορώ να ξέρω αυτή τη στιγμή είναι το παρασκήνιο που πέφτει ανεξάρτητα από το τι λένε τα δημοσιεύματα, είναι ότι πάμε σε συγχωνεύσεις και σε λειτουργία νοσοκομείων και το δικό μας νοσοκομείο της Νάουσας πάει για υποβάθμιση. Αυτά λένε όλες οι φήμες. Είπα φήμες, ούτε και εσείς ξέρετε αυτή τη στιγμή. Διότι όταν θα το φέρει ο Ροδέρφος, αγγελέμου, η θέση του Υπουργείου αγγελέμου, όπως φέρνουν ανά πάσα στιγμή οποιοδήποτε νομοσχέδιο, όμως το φέρει ξαφνικά, θα έρθει το νομοσχέδιο και δεν θα πάρεις χαμπάνω ούτε εσύ ούτε εγώ ούτε τίποτα. Και εσύ θα ψηφίσεις λόγω, θα πάρεις την εντολή από την κυβέρνησή σου και εγώ θα ψηφίσω όχι γιατί θα πάρω εντολή από την κυβέρνηση καλά τα πράγματα στον κόσμο. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Έτσι λειτουργεί το κοινοβούλιο, για να μην σας πω ότι δεν λειτουργεί. Διακοσμητική έχουμε καταντήσει και οι βουλευτές, αν θέλουμε να είμαστε ειλικρινείς. Καταλαβαίνω την ανησυχία για τον Δημάρχο και όλων, πράγματι Τάσο, είναι ανησυχητικό. Πάει ό,τι λέει τουλάχιστον, κανένα στοιχείο δεν έχουμε, ούτε θετικό, που να διασφαλίσει την παρουσία του νοσοκομείου όπως είναι τώρα, πράγματι υψηλότατες είναι οι υπηρεσίες του νοσοκομείου. Θεωρώ ότι είναι από τα καλύτερα νοσοκομεία και από πλευράς γιατρών και από πλευράς νοσηλευτικού προσωπικού και γενικά οι όλοι του αυτοί, γιατί και εγώ έχω φέρει ανθρώπους δικούς μου εδώ και πράγματι είναι ποτέ δεν ακούστηκε κάτι αρνητικό για αυτό το νοσοκομείο. Όμως, πλευράς, συγγνώμη κύριε βουλευτέ, για πλευράς διοικητικού προσωπικού. Εγώ κύριε διοικητά μου εδώ τώρα σε γνωρίζω και φυσιογνωμικά. Άκουσα τον γιατρό που είπε τα καλύτερα λόγια, εγώ εύχομαι τον... Δεν με καταλάβατε. Εγώ, γιατρέ, διοικητά μου, εμένα περισσότερο με ενδιαφέρον όπως και τον πολίτη, τι υπηρεσίες υγειονομικές σας παρέχονται. Εάν παρέχονται υγειονομικές υπηρεσίες, τα θετικά χρεώνεται και στις διοικήσεις. Αν δεν πάνε καλά οι διοικήσεις με το προσωπικό, κάτι δεν θα πάει καλά. Εντός, δεν το ζητούμενο αυτή τη στιγμή αυτό και πόσος με ενδιαφέρει το κομμάτι αυτό. Μας ενδιαφέρει όλους μας, εσείς να διοικείτε καλά και οι γιατροί να παρέχουν τις υπηρεσίες στους πολίτες. Επί της ουσίας όμως. Θεωρώ ότι αυτό λένε οι πληροφορίες από όλους αυτούς που ασχολούνται με το κομμάτι της υγείας. Και φοβούμαι ότι αυτό που συμβαίνει με τα περισσότερα νομοσχέδια, και εύχομαι να μην γίνει, πιστεύω ότι ο Λοβέρδος δεν θα το κάνει, να μην έρθει ξαφνικά ένα νομοσχέδιο και επειδή θα ξέρουν πάρα πολύ καλά στην κυβέρνηση ότι θα προκαλέσει τις τοπικές αντιδράσεις, έρθει ξαφνικά τη μία μέρα και την άλλη μέρα περάσει την Ολομέλεια. Ό,τι γίνεται, ό,τι έγινε και χθες προχθές με τα εργασιακά. Αυτό είναι το ανησυχητικό. Εμείς λοιπόν πρέπει να προλάβουμε. Διότι πράγματι πρέπει να το κρατήσουμε. Μπορεί να μην καταργείται όπως είπες για αυτά. Αλλά άμα το υποβαθμίσεις, είναι σαν να το κατηργήσεις. Λοιπόν, εκείνο που πρέπει να κάνουμε και συμφωνώ, εγώ δεν νομίζω ότι πρέπει να σταθούμε δήμαρχοι μόνο στις υπογραφές. Να μαζέψετε ό,τι στοιχεία έχετε. Διοίκηση. Εσείς, η τοπική αυτοδιοίκηση, η νομαρχιακή αυτοδιοίκηση και με μια επιτροπή μαζί με τους βουλευτές θεωρώ ότι πρέπει να επισκεφτούμε, αν και να πάρετε την πρωτοβουλία από τώρα τον Λοβέρδο, να τον ενημερώσουμε γιατί νοσοκομείο πρόκειται και μην τα λέμε μεταξύ μας. Ξέρω ίδιος εκεί. Πέρα από αυτό. Δεν λέει τίποτα. Αλλά αυτή τη στιγμή, αυτή τη στιγμή για τρέμον, αν έκανε την αξιολογική επιτυχία να ρωτήσει συντοματικά ο Λοβέρδο και ήρθε, δεν πήγε βέβαια. Εσείς τώρα πιστεύετε ότι επειδή δεν μπόρεσε να γίνει εκεί η αξιολογή στο νοσοκομείο της Βέρειας γιατί ήταν χαλασμένο ή για τον άλλο ή τα λόγω και ήταν στο νοσοκομείο της Βέρειας είναι κριτήριο που ο υπουργός θα αποφασίσει την μη... Να πάρουμε όλα τα στοιχεία αυτά που λέτε, με όλα τα επιχειρήματα αυτά που αναφέρετε και με το τι γίνεται σε άλλο νοσοκομείο όπως και στον Άπλιο που έχει 70 κλίνες, εμείς έχουμε 120 τόσες, με όλα αυτά τα στοιχεία που έχουμε, να δώσουμε τα επιχειρήματα στον Υπουργό να πιστεί ότι πράγματι το νοσοκομείο της Νάουσας πρέπει να κρατηθεί. Και όχι μόνο για αυτόν τον λόγο, αλλά και γενικότερα για την υποβάθμιση της Νάουσας που είπε ο Δήμαρχος, ότι αφήγηκε το νοσοκομείο δεν έμεινε και τίποτα. Χρόνο με τον χρόνο συνεχώς, η μία υπηρεσία φεύγει τη μία χρονιά, η άλλη φεύγει την επόμενη, η άλλη την μεθεπόμενη και στο τέλος δεν θα μείνει τίποτα στην Νάουσα. Με βάση λοιπόν όλη αυτή την κατάσταση, την οικονομική που επικρατεί στην Νάουσα, να είναι και ένα επιπλέον στοιχείο και με την ιστορία με τα κλωστήρια και με την ιστορία της ανεργίας, όλα αυτά να τα βάλουμε σε μια συνολική πρόταση και να πούμε τον Υπουργό, έστω και αν χρειαστεί να κάνει κάποια υποχώρηση του Υπουργείου Άγγελε για την Νάουσα, σε σχέση με το τι θα κάνει στις υπόλοιπες περιοχές, να κρατηθεί το νοσοκομείο της Νάουσας. Αυτή είναι η δική μου θέση και θεωρώ ότι δεν πρέπει να περιμένουμε. Διότι αν περιμένουμε, μακάρι να μην συμβεί αυτό, ξαφνικά θα έρθει κανένα νομοσχέδιο, γιατί αυτό το νομοσχέδιο του υγείας, Άγγελε, επειδή θα καταργήσει νοσοκομεία και επειδή θα προκαλέσει έντονα
εκλογές, φοβούμαι ότι δεν θα έρθει τόσο ομαλά. Θα έρθει ξαφνικά κάποια στιγμή και θα κλείσει η ιστορία. Την επόμενη μέρα θα ψηφιστεί, θα διαμαρτυρηθούν και θα τελειώσει το ρέος όπως γίνεται τελευταία. Θεωρώ λοιπόν ότι εμείς πρέπει να κάνουμε αυτά που πρέπει να κάνουμε, από εκεί και πέρα η πολιτική, η κυβέρνηση θα πάρει βέβαια τις τελικές αποφάσεις.